Παιδιά, ποιος έκανε την άσκηση? Τωτό, έκανες την άσκηση? Όχι. Γιατί Τωτό, θες να φας τιμωρία? Όχι, κυρία. Τωτό, πάλι 50 φορές δεν θα ξαναξεχάσω την άσκηση. Εντάξει, κυρία. Μαμά, θα με βοηθήσεις στην τιμωρία που μου βάλει η κυρία? Όχι τώρα, παιδί μου, καθαρίζω πατάτες. Μπαμπά, θα με βοηθήσεις στην τιμωρία που μου βάλει η κυρία? Όχι τώρα, παιδί μου, διαβάζω εφημερίδα. Αδερφέ, θα με βοηθήσεις στην τιμωρία που μου βάλει η κυρία? Είμαι ο Σούπερμαν. Είσαι ένα γουρούνι γεμάτο σοκολάτες. Τωτό, έκανες την τιμωρία? Όχι τώρα, κυρία. Όχι τώρα, κυρία. Τυραννίζω πατάτες. Τωτό, θα πάμε στο διευθυντή. Όχι τώρα, κυρία. Διαβάζω εφημερίδα. Τωτό, πάμε γρήγορα. Τωτό, ποιος νομίζεις ότι είσαι? Είμαι ο Σούπερμαν. Τωτό, ποιος νομίζεις ότι είμαι? Είσαι ένα γουρούνι γεμάτο σοκολάτες. Τωτό!